Και να βγαίνουν κάποιοι να μιλάνε για μπάζωμα και για τσιμέντομα. Εγώ ξέρω ότι όλα αυτά είναι ανυπόστατα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Για το θέμα... Υπάρχουν τεράστιες πολιτικές ευθύνες από πολιτικούς αρχηγούς που προσπαθούν να χτίσουν καριέρες και ενώπιση των ευρωεκλογών πάνω σε αυτές τις αχλαμάρες. Πάνω στα τέμπη. Στον κύριο Βελόπουλο. Βεβαίως. Είναι αδιανόητα τα πράγματα τα οποία λέγονται. Αλλά δεν... Προσπαθεί ο κύριος Βελόπουλος να χτίσει καριέρα πάνω στα τέμπη. Βεβαίως. Να προσέχετε λίγο το λεξιλόγιο σας, κύριε Βελόπουλε. Είστε κι εσείς και τα άλλα κομματίδια της αντίστοιχης ιδεολογικής προσέγγισης διακινητές των πιο θλιβερών fake news και των πιο θλιβερών θεωριών συκοφαντίας και συνωμοσίας. Αρκετά πια. Έρχεστε εδώ πέρα και μας κουνάτε το δάχτυλο. Λέτε ό,τι σαχλαμάρα μπορεί να φανταστεί κανείς με το αζημίωτο. Και όταν σας απαντάμε, εκνευρίζεστε κιόλας. Νησάφι πια. Νησάφι. Να σε καλύψουμε τι. Ότι υπήρχε δήθεν το τρένο μετέφερε ξυλόλιο, εκρηκτικά. Ποιο μπάζωμα, ρωτώ εγώ. Τέτοιες θεωρίες συνωμοσίας να αναπαράγονται με τόσο μεγάλη συστηματικότητα και να πρέπει εμείς να καλούμαστε να αποδείξουμε ότι είναι ανυπόστατες. Όλα αυτά τα οποία εγώ γνωρίζω, με βάση τα στοιχεία τα οποία έχω στη διάθεσή μου, ότι είναι αναλυθή. Δεν απαντήσαμε με πιστικότητα στις διάφορες θεωρίες συνωμοσίας που διακινήθηκαν. Το αφήσαμε. Από την αρχή. Βεβαίως. Και ρίζωσαν όλα αυτά. Το μπάζωμα, τα εκρηκτικά, το ξυλόλιο, όλα αυτά τα οποία αναπαράγονται σήμερα, προσέξτε. Από τον κύριο Βελόπουλο. Σωστά ζήτησε η εισαγγελέας του Αριού Πάγου δεύτερη πραγματογνωμοσύνη για να απαντηθούν όλες αυτές οι θεωρίες συνωμοσίας και τα fake news που διακινούνται για το τι μετέφερε η εμπορευματική αμαξοστοιχεία. Φτάνει πια με αυτή την κομματική εργαλειοποίηση του πόνου. Να ξεκαθαρίσω με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο ότι όλες οι θεωρίες που διακινούνται περί συγκάλυψης είναι απαράδεκτες. Έχουμε ένα χρέος τα τρία κόμματα να απομονώσουμε τις φωλές του απόλυτου ανορθολογισμού, που το μόνο το οποίο κάνουν είναι να ψεκάζουν στην κυριολεξία την κοινή γνώμη με θεωρίες συνωμοσίας. Δεν θα έχετε το προνόμιο, κύριε Βελόπουλε, του μονολόγου όταν λέτε αυτές τις σαχλαμάρες τις οποίες ακούσαμε σήμερα. Κύριε Βελόπουλε. Από τον κύριο Βελόπουλο. Στον κύριο Βελόπουλο. Βεβαίως. Κύριε Βελόπουλε. Από τον κύριο Βελόπουλο. Στον κύριο Βελόπουλο. Βεβαίως. Κύριε Βελόπουλε.